station, Acropolis. Είμαστε πάλι εδώ μια όμορφη μέρα, ένα υπέροχο Σάββατο και θα πάμε με την Μάγδα σε ένα ακόμα βιβλιοπωλείο. Ίσως είναι και το πρώτο ρομαντικό στην Αθήνα. Έχω ένα μικρό fun fact για σας. Αν θυμάστε την Αρετή από το πρώτο επεισόδιο, από το Pro Thinking Zone, η Αρετή λοιπόν είχε την καλοσύνη να μας γνωρίσει τα κορίτσια που έχουν το σημερινό βιβλιοπωλείο, μιας που είναι ωριακά γειτόνισσες. Έτσι κανονίσαμε και τα γυρίσματα για σήμερα. Καλώς ήρθατε στο MOV! Έχουμε έρθει σε γνωστά λιμέρια, Μάρθα, για αυτό εδώ το επεισόδιο. Είμαστε ξανά στη Γρυβαίων, εδώ στο κέντρο. Ξανά κάνουν εργασίες. Εδώ πέρα τα κομπρεσέρ είναι από ό,τι φαίνεται ένα απόσπαστο κομμάτι της γειτονιάς, αλλά δεν είναι και αυτή η έγκλη της Γρυβαίων, από ό,τι φαίνεται. Είναι, από ό,τι φαίνεται. Εμείς έτσι την γνωρίσαμε, έτσι την αγαπήσαμε. Θα σας δείξουμε λοιπόν ότι σήμερα είμαστε στο Lobster Book, το πρώτο ρομαντικό βιβλιοπωλείο της Αθήνας. Νομίζω σήμερα είναι ιδιαίτερο γύρισμα, γιατί τα κορίτσια τα έχουμε γνωρίσει ήδη. Ισχύει. Είχα μια ωραία κουβέντα την προηγούμενη φορά που ήρθαμε από εδώ. Σήμερα είναι μια επανασύνδεση. Πάμε να σας δείξουμε το πέρασμα για να φτάσετε σε αυτό το υπέροχο βιβλιοπωλείο. Έχουν μια φοβερή βιτρίνα, αλλά ελάτε μαζί μας να ανακαλύψουμε Την αγάπη. την αγάπη. Γεια σας! Εγώ σίγουρα δεν έχω. Ναι. Δηλαδή, σε όποιον λέω ότι το best seller μέχρι στιγμής είναι ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα, μου λέει είναι τόσο πασιφανές, αλλά τόσο ακραία αντιφατικό. Γεια σας κορίτσια! Γεια σας! Ευχαριστούμε πολύ που μας υποδέχεστε εδώ πέρα στο Lobster. Τώρα θα κάνουμε μια μικρή συνεντευξούλα για να μας πείτε κάποια πράγματα για το υπέροχο βιβλιοπωλείο σας. Αρχικά θα θέλετε να μας συστηθείτε, να μας πείτε πού ακριβώς βρίσκεται το βιβλιοπωλείο. Εγώ είμαι η Δήμητρα Εγώ είμαι η Τίνα. και το βιβλιοπωλείο βρίσκεται στη Γρυβαίων 4. Είναι πάνω στον πεζόδρομο της Γρυβαίων στο Κολονάκι και μας βρίσκεται χτυπώντας στο κουδούνι, κατεβαίνοντας στο υπόγειο. Δεν έχετε ανοίξει πολύ καιρό, μας είπατε 1,5 μήνα, είστε πολύ νέες. Είμαστε πολύ καινούριες, φρέσκες. Είμαστε φρέσκες. Και πώς προέκυψε η ιδέα για το ρομαντικό βιβλιοπωλείο? Το βιβλιοπωλείο σαν βιβλιοπωλείο για μένα ήταν πάντα όνειρο. Αυτό το βιβλιοπωλείο, ας πούμε, το υπέροχο που μπαίνεις μέσα, χάνεσαι μέσα στις σελίδες, μέσα στην ατμόσφαιρα. Πολύ της αγγλικής σχολής. Το ρομαντικό εν τέλει μετά από ηλία αναγνωσμάτων είναι πολύ μεγάλη αγάπη δική μου. Θέλαμε δηλαδή να κάνουμε μία μικρή αγκαλιά από βιβλίο. Τι όμορφο. Πώς θα περιγράφατε το lobster? Θα πούμε 4 λέξεις. Εγώ θα προλάβω και θα Ναι. πω το κόζι. Οκ, ναι. Εντάξει, το Το έβλεψα. κουκουλιάρικο. Να κλέψω εκκλησία, θα κλέψω. Είναι σίγουρα και ρομαντικό, δηλαδή πραγματικά. Το περίμενα. Ναι, είναι στάνταρ. Δεν ξέρω, για μένα είναι αγάπη δικιά μου προς τα βιβλία. Οπότε θέλω να το βγάλω και στους επισκέπτες μου. Δεν θα πω πελάτες, θα πω επισκέπτες. Δεν είναι αναγκαία ούτε η αγορά, ούτε κάτι. Αναγκαία η όλη η κοινωνία που θα έχουμε σιγά σιγά. Αυτός είναι ο σκοπός μου. Αν τον είδαν τα βιβλία, δεν έχει να κάνει. Μπορούμε να συζητήσουμε για τα πάντα. Εμείς τώρα θα εξειδικευτούμε. Ρομαντισμό, αλλά το που θα πάρει κάποιος έρχοντας σε εμάς είναι αγάπη και μεράκι για αυτό που κάνουμε. Πέρα από το ρομαντισμό που το έχουμε αναφέρει ήδη, τι άλλο το κάνει να ξεχωρίζει, θεωρείτε? Όπως που μπορείς να πάρεις βιβλία, μπορείς να χτυπήσεις το παράθυρο ή να χτυπήσεις το κουδούνι. Οπότε έχει ή κάτι πάρα πολύ γρήγορο ή κάτι πάρα πολύ αργό. Σίγουρα το συγκεκριμένο είδος
Εδώ θα βρείτε ό,τι λογής ιστορία αγάπης θέλει να διαβάσει κανείς. Οι ανθρώπους που σίγουρα τα ξέρουν καλά, τα έχουν διαβάσει, τα έχουν χιλιοσυζητήσει, έχουν τσακωθεί στον καναπέ του σπιτιού τους πάρα πολύ έντονα για βιβλία. Είναι και αυτό που λέγαμε και πριν, off camera, που σε ρώτησα, Άρηση, αυτό το βιβλίο θεωρείται ρομαντικό, αυτό το βιβλίο είναι όντως ένα ρομάντζο. Νομίζω ότι εν τέλει, πολλά από τα βιβλία που έχετε δεν θα πήγαινε το μυαλό μας να τα κατηγοροποιήσουμε με μία πρώτη σκέψη εκεί, αλλά είναι όντως ιστορίες αγάπης. Μα ναι, έτσι είναι. Έχουμε το κακό, θα πω εγώ, του να βάζουμε τα πάντα σε κατηγορίες. Μία κανονική ιστορία είναι πολλές φορές μία ρομαντική ιστορία. Είναι ιστορίες οι οποίες έχουν να πούν κάτι. Όλες οι ιστορίες βασικά έχουν να πούν κάτι. Και για όλες τις ιστορίες υπάρχει ο κατάλληλος χρόνος. Είτε θέλεις κάτι να περάσεις πολύ ευχάριστα την ώρα σου, να ξεφύγεις και να πεις ότι εγώ τώρα θα χαθώ εδώ, θα περάσω πάρα πολύ όμορφα. Δεν θέλω και να το πολύ σκεφτώ. Υπάρχουν και οι άλλες ιστορίες που θα σε βάλουν ένα έτσι πλαίσιο βελτίωσης. Η περισυλλογή μπορεί να φταίει και μια αυτοβελτίωση. Μην ξεχνάμε βέβαια και ότι η κατηγοριοποίηση είναι για εμπορικούς σκοπούς. Δηλαδή μας αρέσει πάρα πολύ να λέμε ότι το βιβλίο δεν είναι προϊόν, όμως του συμπεριφερόμαστε σαν προϊόν, εμείς πάνω απ' όλα. Αλλά και οι αναγνώστες με τον τρόπο με τον οποίο αγοράζουν τα βιβλία, αγοράζουν προϊόντα. Όταν πάμε λοιπόν να αγοράσουμε ή να εκδώσουν τα βιβλία, υπάρχει έντονη ανάγκη της κατηγοριοποίησης. Αυτό είναι ρομάτζο. Όπως έλεγα και πριν, θέλουμε το ρομαντικό βιβλίο, ειδικά στην αμερικάνικη αγορά, που είναι και η επικρατέστερη αυτή τη στιγμή. Τα pink είναι κορίτσι γνωρίζει αγόρι ή όποιος άλλος πιθανός συνδυασμός. Το όλο θέμα, το όλο story του βιβλίου είναι η ιστορία αγάπης τους και έχουμε πάντα happy ending. Εδώ δεν έχουμε μόνο τέτοια βιβλία, εδώ έχουμε βιβλία τα οποία είναι αυτό που είπαμε, είναι διάφορες ιστορίες αγάπης. Μπορεί η ιστορία αγάπης να διαρκεί μια παράγραφο, πραγματικά, αλλά να είναι αυτό το κέντρο βάρους του βιβλίου. Θα το βρείτε αυτό το βιβλίο εδώ. Εγώ θα πω every story is a love story. Μ' αρέσει αυτό πολύ, η αλήθεια. Είναι... Συμφωνώ και εγώ σε αυτό. Εγώ θα το υποστηρίζω όσο τίποτα. Αρέσει πολύ αυτό που λες, γιατί όντως μπορεί να μην είναι ρομαντική αγάπη πάντα, αλλά πάντα Όχι υπάρχει βέβαια. αγάπη. Εννοείται, στο πάντα βιβλίο. υπάρχει αγάπη. Ναι, σίγουρα τις ανθρώπινες σχέσεις καταγράφουν Αυτό. τα βιβλία. Σίγουρα. Δεν θα βρείτε κάτι τέτοιο. Καλογραμμένα, κακογραμμένα. Βάζουμε και καλογραμμένα βιβλία και κακογραμμένα. Κακογραμμένα με την έννοια μπορεί να σε φτάσουν μόνο μέχρι ένα επίπεδο τα βιβλία αυτά. Και ο σκοπός τους είναι στιγμιαίος. Αυτό εννοώ εγώ. Για εμένα είναι σωτήρια σε αυτή τη ζωή. Επόμενη ερώτηση που θα θέλαμε πολύ να σας κάνουμε, μιας που είστε και ιδιοκτήτριες αυτού του βιβλιοπωλείου, είναι ναι. πώς είναι να ανοίγεις το δικό σας, να ανοίγετε το δικό σας βιβλιοπωλείο και να εργάζεστε σε αυτό. Είναι πολύ δύσκολο, γιατί τώρα μιλάμε και σε μια εβδομάδα που πάλι η Αθήνα χάνει ένα μεγάλο βιβλιοπωλείο. Μιλάμε για το λεξικοπωλείο, να το πούμε, δεν υπάρχει λόγος. Είναι 1 λεπτό από το σπίτι μας το λεξικοπωλείο, είναι το βιβλιοπωλείο της γειτονιάς μας. Όλους αρέσει να λέμε για τα ανεξάρτητα μικρά βιβλιοπωλεία. Τώρα το ποιος τα στηρίζει και πώς τα στηρίζει, και δεν μιλάω για τον κόσμο που αγοράζει βιβλία. Όταν μπαίνεις στην άλλη πλευρά, τραβάς την κουρτίνα, καταλαβαίνεις ότι τα προβλήματα μπορεί να μην είναι ούτε τα νίκια, ούτε το αναγνωστικό κοινό. Είναι άλλα. Είναι δύσκολο λοιπόν να είσαι ιδιοκτήτρια, ακόμα και κατά το ίμιση ενός ανεξάρτητου μικρού βιβλιοπωλείου. Βέβαια να πούμε ότι η σκηνή, σαν να λέμε, οι ιδιοκτήτες των βιβλιοπωλείων στην Αθήνα είναι αρκετά φιλόξενοι. Ακόμα και εσείς δηλαδή το πώς μας γνωρίσατε από όταν είχατε πάει να κάνετε το γύρισμα στο Free Thinking Zone εδώ στην Αρετή, σας είπε να έρθετε να τσεκάρετε και εμάς. Έχει πάρα πολύ ωραίες μεγάλες στιγμές και έχει και πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα. Το Dream υπάρχει, παιδιά, μη σας το μαυρίζω, είναι το Dream, είσαι η Meg Ryan στην αρχή του You Got Mail, παίρνεις την dote σου, έρχεσαι στο βιβλιοπωλείο σου, ναι, αυτό το ζεις. Ωραία, τα αγοράζω. Ναι, αυτό, ναι, είναι. Αυτό ήταν το όνειρο, είναι πραγματικότητα. Πάμε στη σκληρή πραγματικότητα. Ναι. Να είμαστε εδώ και του χρόνου να τα λέμε. Είμαστε και τα καλύτερα για το βιβλίο. Ευχαριστούμε πάρα Εντάξει, πολύ. του χρόνου θα είμαστε εδώ καλέ. Θα είμαστε. Ναι. Το θέμα είναι. Θα είστε γιατί ετοιμάζετε και πολύ Θα πράγματα είμαστε, μας, αφού εφέτος. είμαστε, ναι. Είναι αλήθεια ότι ετοιμάζω. Θέλετε να μας κάνετε ένα sneak peek. Προδοξούμε λίγο να κάνουμε ένα δικό μας book club.
σιγά σιγά έτσι με αυτόν τον τρόπο έτσι να γνωριστούμε όλοι οι φανατικοί του είδους. Θα βγουν και κάποια δικά μας βιβλία. Όχι δικά μας γραμμένα από εμάς. Ναι, όχι, θα εκδώσουμε βιβλία άλλων. Βιβλία άλλων. Ναι, ακούστηκε ότι θα γράψω εγώ, όχι Θεέ μου, δεν γράφω. Θέλαμε να μας πείτε ποιο βιβλία μάλλον Ναι, αυτό. αγαπήσατε πρόσφατα και γιατί. Ένα βιβλίο που προτείνω πάντα, και δεν έχει σημασία που δεν έχει βγει τώρα πρόσφατα, είναι όμως ένα από τα καλύτερα στο είδος του. Είναι της Julie Garwood από εκδόσεις Έλξη στο Με εντολή του Βασιλιά. Ιστορικό μυθιστόρημα, διαδραματίζεται στη Σκωτία. Θα πω ότι είναι αυτοί που αντιγράψανε όλοι, με τον ωραίο και σωστό τρόπο. Και μετά βέβαια θα δώσω μνήα, το διάβασα τα τελευταία 2 χρόνια, οπότε όμως εμένα ήταν σε μια πολύ περίεργη και δύσκολη φάση της ζωής μου και με έκανε πραγματικά εκεί που 1 τετράμινο, 5μηνο δεν διάβαζα, να διαβάσω. Η Σάρα Τζέι Μας και θα πάω στο δεύτερο, παιδιά. Είναι... Ναι, το δεύτερο. Το πρώτο είναι η εισαγωγή. Το δεύτερο είναι ο έρωτας. Είναι αυτό το καταφύγιο. Εγώ το βρήκα το καταφύγιο μου ξανά στα βιβλία. Εγώ, ενώ δεν μου αρέσουν καθόλου τα βραβεία, Ναι. έχω δω 2 μπούκες. Σίγουρα για μένα είναι το σπίτι της, από εκδόσεις Μετέχμιο, της Γιάλ Βάντερ Γούντεν. Ένα βιβλίο που μιλάει για τον ερωτισμό, τον πόνος πραγματικός, που δεν έχει να κάνει με την ιστορία αγάπης αυτού του βιβλίου. Μιλάει για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ένα από τα πολλά, αλλά με έναν τρόπο που ίσως να μην περιμένει ο αναγνώστης. Είναι τοποθετημένο στην Ολλανδία στη δεκαετία του 60 και είναι πάρα πολύ όμορφο το να βλέπεις τι γινόταν 20 χρόνια μετά τον πόλεμο. Πολύ νοπός αλλά και μακρινός ταυτόχρονα. Και μιλάει και για τη σεξουαλική σχέση 2 γυναικών. Η ιστορία αγάπης τους είναι φανταστική. Δεν ξέρω, εμένα μου μίλησε. Όταν το τέλειωσα, πήγα και της είπα, νομίζω ότι διάβασα το βιβλίο της δεκαετίας. Μετά το δεύτερο είναι για μένα το all time classic μου. Είναι αυτό για το οποίο πεθαίνω. Είναι ο Άγγλης ασθενής. Είναι το Booker του 92. Είναι ένα πανέμορφο βιβλίο. Πάσα το βιβλίο έφηβη, δεν μπορούσα να το καταλάβω πόσο όμορφα γραμμένο είναι. Όποιος ξέρει αγγλικά, να τρέξει να πάει να το διαβάσει στα αγγλικά. Είναι πολύ περίεργο το ότι είπες αυτό για εκείνη την περίοδο της ζωής σου. Ναι. Γιατί ξέρω, γιατί είναι ταυτόχρονα δύσκολη περίοδος της ζωής μας. Ναι, γιατί ενώ μιλάει για μια απίστευτη ιστορία αγάπης, ο Άγγλος ασθενής, που θέλεις να πας αυτήν την πρωταγωνίστρια, να την πάρεις από τους ώμους και να της πεις Ναι. «Παράτα τα και φύγε μαζί του, κοπέλα μου!» Γιατί τώρα δεν... Εγώ θα το έκανα! Αυτό το βιβλίο είναι πολύ μέσα μου, το κουβαλάω. Βγαίνει σε στιγμές μου, αλλά το κουβαλάω πάρα πολύ μέσα. Τι έχουμε εδώ? Έχουμε κάτι πολύ ωραία πραγματάκια να δείξουμε. Κάναμε πανικό στο Lobster. Είπαμε ότι θέλαμε να δοκιμάσουμε το concept blind date with a book. Δηλαδή να πάρουμε ένα βιβλίο η μία για την άλλη και να το τυλίξουμε, έτσι ώστε αντί να επιλέξουμε μαζί το βιβλίο που θα αγοράσουμε αυτό το βιβλιοπωλείο, να είναι μια έκπληξη. Αυτά τα βιβλία να τα δείξουμε κιόλας. Ναι. Αυτό είναι με το κόκκινο, είναι τα για το blind date Αυτό είναι της Μάρθας. και αυτό είναι της Μάγδας. Και θα τα ανταλλάξουμε στο αυριανό γύρισμα, το οποίο θα είναι το επεισόδιο του Απριλίου. Επομένως, stay tuned για το κανάλι της Μάρθας, γιατί αυτά θα τα δείτε σε λίγο, αλλά θα ανοίξουμε κάτι μπροστά σας. Επίσης, νομίζω είπαμε κιόλας ότι θα κάνουμε και μια καρτούλα για να... λίγο για το τι έχουμε βάλει εδώ μέσα. η μία Ωραία, για την σωστό, άλλη. σωστό, μ' Οπότε, αρέσει. Ναι, γι' αυτό είπαμε να το κάνουμε αύριο, ώστε να είναι ολοκληρωμένο το πακετάκι. Βέβαια τα κορίτσια ήταν γλυκύτατα και επειδή αγοράσαμε αυτά, μας κάνανε από ένα δωράκι στην καθεμία, Το έχω κι εγώ εδώ. τα οποία θέλουμε να τα ανοίξουμε γιατί έχουμε περιέργεια. Λατρεύω αυτό το ροζ. Ντρέπομαι να το ανοίξω πραγματικά, δεν μπορώ. Αρχικά, κοιτάξτε εδώ, σελιδοδείκτης. Πόσο μεράκι έχουν βάλει για να φτιάξουν αυτά τα πραγματάκια, τα μικρά, αλλά πόσο ουσιαστικά είναι για το packaging τέλος Είναι πάντων. υπέροχες, νομίζω αυτό που Ναι. έλεγα και πριν. Η δικιά μου λέξη για να χαρακτηρίσω αυτό το βιβλιοπωλείο είναι αυθεντικό και ζεστό.
Εγώ θα πω σπίτι, γιατί εγώ αισθανόμουν ότι απλά πήγαμε σπίτι τους, Ναι. μας δώσανε εκεί τα μπισκοτάκια, το τσάι και απλά κάτσαμε και μιλάγαμε για βιβλία. Αυτό. Δεν είναι βιβλιοκαφέ, είναι βιβλιοπωλείο Ναι. σκέτο, αλλά παρ' όλα αυτά νιώθεις ότι μπαίνεις στο σπίτι τους. Ναι. Δηλαδή, σου συμπεριφέρονται λες και είσαι στο σπίτι Αυτό, τους. αυτό. Και είναι φανταστικό. Πάμε να το ανοίξουμε. Αχ, πάμε. Αχ, το χάλασα. Και εγώ δύσκολα μπορώ να το κρατήσω. Φοβερά χαρτιά, φοβερές Ναι. συσκευασίες δώρου, γενικά πολύ προσεγμένα πράγματα. Είναι αυτό που δεν του άρεσε ο τίτλος. Αχ, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Και εγώ είμαι πολύ Αυτό γράφει πάρα πολύ ωραία. Έχω διαβάσει άλλο το βιβλίο του Μπαρό Οκ. και γράφει πάρα πολύ ωραία. Οπότε είμαι σίγουρη θα σας αρέσει πολύ. Λοιπόν, εγώ έχω το μενού του έρωτα του Νικόλα Μπαρό, εκδόσεις Πατάκη. Είναι φανταστικό. Αυτό λέγαμε και πόσο ωραίες εκδόσεις είναι του Πατάκη. Ναι. Και έδειξε το δικό Και σου. εγώ έχω πάλι εκδώσει Πατάκη. Έχω τον Άγγλο ασθενή του Μάικλ Οντάτζε, το οποίο είναι αυτό το βιβλίο που μας μίλαγε η Δήμητρα πριν και το πόσο συναισθηματική αξία έχει εκείνη, οπότε αυτό το κρατάω σαν ιστορία και νιώθω ότι θα έχω ένα άλλο δέσιμο με αυτό το βιβλίο λόγω του πόσα είπε εκείνη η κοπέλα για αυτό το βιβλίο. Είναι παλιά ωραία έκδοση Πατάκη, Ναι, είναι ναι, αυτό το ναι. χαρτί, αλλά που δεν είναι απόλυτα χαρτί. Είναι πολύ Όντως. ωραίο. Ήταν μια ζεστή αγκαλιά η σημερινή ημέρα ναι. και για το πρώτο και για εμάς τις ίδιες. Και συζητήθηκαν διάφορα. Τα οποία εγώ έχω μια τάση να θέλω να τα ανακοινώνω πριν είναι έτοιμα. Αλλά. Κρατήσου, Μάγδα, κρατήσου. Κρατιέμαι, αλλά. Κάτι έρχεται. Κάτι θα έρθει, ναι. Κάτι έρχεται, Κάτι ωραία. θα έρθει. Λοιπόν, με ποιο θα ξεκινήσουμε. Διαβάσαμε αυτά τα μικρά βιβλία από τα δύο προηγούμενα βιβλιοπωλεία που πήγαμε. Εγώ κρατάω την αφηγήτρια ταινιών, γιατί έχω διαβάσει και τη Δεσμοφύλακα. Και αντίστοιχα η Μάγδα κρατάει τη Δεσμοφύλακα, ενώ έχει διαβάσει την αφηγήτρια ταινιών. Να Θέλουμε και ξεκινήσουμε πρώτο. με την αφηγήτρια. Ναι. Είναι ένα βιβλίο χιλιανού συγγραφέα. Και όπως όλα τα βιβλία έτσι των Λατινοαμερικάνων, θεωρείς ότι θα είναι έτσι μια ωραία περατζάδα ανοιξιάτικη, αλλά είναι πολύ βαρύ το άτιμο. Είναι σαν ένα βιβλίο το οποίο, δεν ξέρω, για λάτρεις του κινηματογράφου, έτσι μου βάλε μια γλυκιά νοσταλγία. Τα συνεχίζονταν η πλοκή και λίγο μαζευόσουνα και λίγο σφιγγόσουνα. Για όσους δεν το έχετε διαβάσει, ουσιαστικά είμαστε κάπου σε μια έρημο στη Χιλή, λίγο μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεκαετία του 60 πάνω κάτω, όπου υπάρχει φοβερή φτώχεια, φοβερή ξηρασία. Οι άνθρωποι δυσκολεύονται για τα βασικά, πόσο μάλλον για να έχουν εισιτήρια να πάνε στον κινηματογράφο όλοι οικογενειακώς. Στην οικογένεια στην οποία παρακολουθούμε, η μικρότερη κόρη αποκτάει το προνόμιο να γίνεται αυτή η οποία θα πηγαίνει στον κινηματογράφο, θα βλέπει τις ταινίες και θα τις περιγράφει σε όλο το υπόλοιπο χωριό. Κάπου θα νιώσω ότι αυτή η ιστορία όντως έχει γίνει με έναν τρόπο. Δηλαδή δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος απλά σηκώθηκε ένα πρωί και σκέφτηκε αυτή την ιστορία. Εγώ πιστεύω ότι κάπου Θα έχει μπορούσε. γίνει. Και ότι ίσως όντως σε κάποιο χωριό εκεί έξω, σε μια φτωχή περιοχή, κάπως να βρήκαν αυτόν τον τρόπο να μπορούν όλοι να έχουν την εμπειρία του κινηματογράφου. Γιατί όντως αυτό το κορίτσι πέρασε και από διαγωνισμό. Δηλαδή... Ναι, ήταν διαγωνιστική διαδικασία Ναι. με τα υπόλοιπα αδέρφια της οικογένειας και τίμια κρίθηκε η κατάλληλη να μπορέσει να αποτυπώσει το συναίσθημα το οποίο βλέπει στη μεγάλη οθόνη. Το φανταστικό με αυτό το βιβλίο, γιατί νομίζω είναι δύσκολο να μην κάνουμε spoiler, αλλά θα προσπαθήσουμε να συγκρατηθούμε, είναι το πόσο πολύ έχουν ανάγκη όλοι αυτή την εμπειρία, το πόσο έχουν την ανάγκη να μπουν στις ταινίες, να νιώσουν κάτι άλλο πέρα από αυτήν την φοβερή μιζέρια που κυριαρχεί, τη δυσκολία, την καταχνιά της ερήμου και αυτήν τη φοβερή βαρύτητα του ό,τι συμβαίνει σε εκείνη τη μικρή κοινωνία. Επομένως είναι πολύ λυτρωτική αυτή η σχέση που έχει η μικρή κοπέλα με τον κινηματογράφο και ο τρόπος που θέλει να την αποτυπώσει στους υπόλοιπους ανθρώπους. Βέβαια, δεν σταματάει εκεί γιατί δεν είναι ένα βιβλίο για τον κινηματογράφο, απλά plot twist. Όχι. Εγώ αυτό που μ' άγγιξε σε αυτό το βιβλίο είναι το ότι μιλάει πάρα πολύ για τη θέση της γυναίκας. Δηλαδή, ενώ δεν είναι ένα φεμινιστικό αφήγημα, ενώ δεν έχει να κάνει ξεκάθαρα μόνο με αυτό, αλλά κάπως βλέπεις τη θέση και των δύο φύλων σε εκείνη την εποχή, σε εκείνη την ιστορική περίοδο, σε αυτή την περιοχή του κόσμου, πάνω σε αυτόν τον πλανήτη, και πώς η ανάγκη για επιβίωση έφερε συγκεκριμένες επιλογές, μεγαλώνοντας, που πέρασε μια πολύ δύσκολη ζωή. Δεν θέλω να πω τι γίνεται στο τέλος. Δείχνει και την ιστορική φάση που έρχεται η αστικοποίηση και σιγά σιγά πολλά χωριά εκείνης της περιοχής, όπως και σε πολλές άλλες χώρες του πλανήτη, απλά ερημώνονται και πλέον μένουν πίσω πολύ λίγοι άνθρωποι
και ζουν όπως ζουν τέλος πάντων. Οπότε ήταν και λίγο και ιστορία μέσα. Ήτανε full και ήταν πολύ κοινωνικοπολιτικό βιβλίο, γιατί μέσα σε όλα, από τον τρόπο που είναι δομημένη η οικογένεια της πρωταγωνίστριας και ο λόγος που ο πατέρας δεν είναι σε θέση να δουλέψει, για να μην το αποκαλύψουμε και αυτό, δίνει πολλά στοιχεία για το πώς λειτουργεί η κοινωνία σε εκείνη την εποχή, σε εκείνο το συγκεκριμένο κομμάτι, και είναι γενικά ένα πολύ σκληρό βιβλίο. Διαβάζεται πάρα πολύ εύκολα, Ναι. αλλά το νόημα είναι hardcore. Και για μένα είναι φανταστικό το ότι όλο αυτό χώρισε σε αυτές τις τόσο λίγες σελίδες βασικά. Γιατί είναι πόσες σελίδες, ούτε 200, ούτε καν 100. Ούτε 100 σελίδες. Και Είναι πολύ μικρό. τα λατρεύω τα μικρά βιβλία, ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Και την Είναι είχαμε και μαγικό. αυτή τη συζήτηση. Ότι θέλουμε να διαβάσουμε περισσότερα μικρά βιβλία, γιατί έχουμε απομακρυνθεί λίγο από το διάβασμα γενικότερα. Και μας έκανε αυτό το βιβλίο. Ναι. Εγώ που ξεκίνησα με τη δεσμοφύλακα, κάπως με βοήθησε έπειτα να πάρω φόρα. Να αρχίσω να δηλαδή, κάπως σαν μικρό βιβλίο, επειδή έφυγε γρήγορα και πρόσθεσε λίγο περισσότερη αγάπη για το μικρό βιβλίο. Γιατί όντως είναι ιστορίες πολύ δυνατές. Και οι δύο θεωρώ, δυνατές. αλλά επειδή ξεκίνησα με αυτήν, θα πω ότι είναι μια πολύ δυνατή ιστορία για τις 87 σελίδες που τη χωράνε. 85 σελίδες που τη χωράνε. Οπότε το προτείνουμε σίγουρα ανεπιφύλακτα. Εδώ έχουμε το βιβλίο το οποίο πήραμε από το Teo Books, από τη Λιβάδα. Είναι η Δεσμοφύλακας του Νίκου Διαβέτα. Είναι ένα βιβλίο το οποίο δεν έχω ψάξει την προσωπική του ιστορία. Ούτε εγώ. Δεν τον ήξερα καν αυτόν τον άνθρωπο πριν πιάσουμε αυτό το βιβλίο, η αλήθεια είναι. Και νιώθω λίγο ντροπή γι' αυτό, γιατί εντάξει είναι και Έλληνας. Έχει βγάλει πάρα πολλά βιβλία. Έχει και βγάλει δεν είχα πολλά. πραγματικά Ούτε ιδέα. εγώ. Εμένα μου μίλησε αυτό το βιβλίο, δεν ξέρω. Εκεί που το είχα δει στα ράφια, κάπως κάτι μου έκανε. Λοιπόν, Δεσμοφύλακας έχει να κάνει με τη μητέρα του συγγραφέα. Το οποίο βέβαια είναι από αυτά τα βιβλία που κάπως δεν ξέρεις πού σταματάει η αλήθεια και πού ξεκινάει το μυθιστόρημα, και το αντίστροφο, πού σταματάει το μυθιστόρημα και πού ξεκινάει η αλήθεια. Η αλήθεια με την έννοια της βιογραφίας, όχι τόσο η αλήθεια ότι υπάρχει μια αντικειμενική αλήθεια για τα πράγματα. Οπότε η μητέρα του συγγραφέα λοιπόν ήταν όντως δεσμοφύλακας, ήταν δηλαδή. Τώρα μου έρχονται μόνο αγγλικές λέξεις. Ήταν χρόνια σε σοφρονιστικά συστήματα και μάλιστα και μια δουλειά η οποία την απελευθέρωσε πάρα πολύ, γιατί είχε περάσει, είχε ζήσει πολύ δύσκολα στο παρελθόν, επομένως ήταν έτσι μια ελεύθερη κατάσταση σε μια ανελεύθερη φάση. Δεν είχε την υποστήριξη του συζύγου που είχαν κλασικά οι γυναίκες εκείνη την εποχή. Μιλάμε τώρα για εποχή 50, 60, 70, από ό,τι έχω καταλάβει. Επομένως, δεν είχε την υποστήριξη της συζυγικής στέγης με την έννοια του ότι ο άντρας παίρνει τα χρήματα στο σπίτι, πρέπει δηλαδή να κάνει κάτι δικό της. Εμένα με συντώνησε ένα σκύλο, συγγνώμη. Δεν της πανέμορφος, εγώ προσπαθώ να μείνω συγκεντρωμένη. Και έτσι έκανε αυτή τη δουλειά για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, σε αυτή μπήκε και από αυτήν συνταξιοδοτήθηκε στην ουσία. Ήταν και μέρος του εαυτού της από ένα σημείο και μετά. Και βλέπουμε την πορεία της άνοιας, γιατί παθαίνει άνοια στο τέλος αυτή η γυναίκα. Οπότε μέσα από την άνοια κάπως έρχεται και η ανάγκη του συγγραφέα να μιλήσει για τη ζωή της και πώς σιγά σιγά αποσυντίθεται η προσωπικότητά της λόγω της ασθένειας και πόσα πολλά πράγματα φέρει η προσωπικότητά της από τη δουλειά της, πόσο ήταν λίγο μη διαχωρισμένα αυτά από ένα σημείο και μετά. Και γιατί δεν ξέρω, για μένα ήταν πολύ συγκινητικό βιβλίο. Εμένα με ξεκούνησε πάρα πολύ συναισθηματικά. Και εμένα. Και νομίζω ότι εκεί που κατέληξα και αυτό, η εντύπωση που μου δημιουργήθηκε, γιατί ο πατιός της ήταν και ο κύριος φροντιστής της, πέρασε πολύ χρόνο μαζί της στις τελευταίες της φάσεις, είναι ότι εν τέλει κατάλαβα ότι όλα αυτά τα οποία τους χώριζαν, εν τέλει είχαν πολύ κοινά βιώματα. Δηλαδή και οι δύο ήταν κάπως ανελεύθεροι στις επιλογές τους, μεγαλώνοντας για διαφορετικούς λόγους. Και πώς, ρε παιδί μου, που το επάγγελμα της μητέρας του δημιουργούσε τόσο μεγάλο συναισθηματικό βάρος και ντρεπότανε να το πει, πώς εν τέλει ήταν τόσο βασικό και τόσο μεγάλο κομμάτι της δικιάς της προσωπικότητας, το οποίο ήταν το μόνο που έδειχνε να θυμάται στην βαριά φάση της Φέρει πολύ αγάπη. Με την έννοια του ότι δεν είχαν πάντα μια καλή σχέση μητέρα και γιος, οπότε κάπως επειδή ενώθηκαν και λόγω της ασθένειας, δείχνει πολύ και το πόσο εκείνος είχε ανάγκη να κρατήσει αυτές τις μνήμες μέσα του γράφοντας αυτό το βιβλίο. Μένω σαν σκόρπια σκέψη ένα τετράδιο, σαν έτσι επιλεγμένες ιστορίες που έχει κρατήσει σαν φυλαχτά, σαν ένα σύμνος για τη μητέρα του. Ναι. Μου άρεσε πάρα πολύ η γραφή. Ναι, γιατί πολύ άμεση επίσης. Πολύ άμεση, πολύ ωραίες λέξεις, μεταφορές, ο τρόπος που περιέγραφε τις εμπειρίες του και μέσα από τη φυλακή, γιατί πολλές φορές ήταν εκεί με τη μητέρα του γιατί δεν μπορούσε να τον αφήσει κάπου, οπότε βλέπουμε και τη δική του ματιά και οι εικόνες που δημιουργεί για να σου δώσει
τις εντυπώσεις του, εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ. Γιατί γενικά δεν θα το πω το ψέμα, έχω περάσει χρόνια που δεν διάβαζα Έλληνες συγγραφείς καθόλου. Φέτος νιώθω ότι αυτό είναι το αίρα μου το δικό μου. Άρχισα να διαβάζω Έλληνες συγγραφείς, οπότε μετά από αυτό ήρθε και η χήμερα που λέγαμε και αυτά. Οπότε κάπως έχω αρχίσει να ξαναεκτιμώ τον ελληνικό τρόπο γραφής και ας είναι πιο λυρικός που καμιά φορά από τον τρόπο που εγώ θα τον ήθελα, κάπως τον εκτίμησα στο συγκεκριμένο βιβλίο. Είμαστε λίγο απ' έξω από το βιβλιοπωλείο της Αρετής, να ξέρετε, και ο λόγος που είμαστε και λίγο πιο μαζεμένες σήμερα είναι γιατί είμαστε κυριολεκτικά σε ένα δημόσιο πεζόδρομο και κάνουμε αυτό το γύρισμα. Οπότε περνάνε πολλοί άνθρωποι μπροστά μας που παλεύουμε να μην τους κοιτάμε τόσο έντονα ή να μην τους σκεφτόμαστε ότι μας βλέπουν. Οπότε αυτές είναι οι δυσκολίες τις σημερινές για να έχετε μια ιδέα. Ναι, θες να πείτε ένα γεια! Μια παρεμβολή από την κυρία Αρετή, γιατί χαρήκαμε πολύ και θέλαμε να τη χαιρετήσουμε. Τι πες? Νάτος εδώ, ο Ντιέγκο. Ήρθε να μας κάνει παρέα. Η κυρία Αρετή είπε ότι είναι σεξιστής και να μην τον βγάζουμε στην κάμερα. Το κρατάμε αυτό. Το κρατάμε αυτό. Γενικά όμως δεν ξέρω, νιώθω ότι μου άρεσε πολύ η σημερινή συνάντηση και οι συζητήσεις που είχαμε, ενώ ότι κάτσαμε ώρες για αρχή. Κάτσαμε πάρα πολλές ώρες. Γράψαμε στην κάμερα ελάχιστα, αλλά είναι εμπειρία. Γενικά είναι εμπειρία. Προτείνουμε σε όλους όσους τους ενδιαφέρει αυτή η λογοτεχνία να επισκεφτούν το μέρος, γιατί τα κορίτσια έχουν βάλει την ψυχή τους και φαίνεται αυτό πάρα πολύ. Ναι. Πέρα από το ρομαντισμό που διατρέχει αυτά τα βιβλία μέσα σε αυτό το χώρο, υπάρχει και πολλή αγάπη για το βιβλίο σε αυτό το χώρο. Και πολλή έμπνευση γενικότερη. Και είναι πολύ όμορφο αυτό. Δηλαδή, είναι ένα συναίσθημα το οποίο μεταδίδεται εκεί μέσα. Ξεκάθαρα. Οπότε, ναι, δεν ξέρω. Ελπίζουμε να σας άρεσε και εσάς το πρώτο ρομαντικό βιβλιοπωλείο που είπαμε να επισκεφθούμε εμείς σήμερα. Και δεν ξέρω, εγώ νιώθω ότι αυτή η οδός πλέον Ιγρυβαίων έχει γίνει οριακά δεύτερο σπίτι. Είναι ωραία, μας πάει αυτή η οδός. Πολύ που ήσασταν εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη μέχρι στιγμής. Η αγάπη που έχουμε λάβει από το πρώτο επεισόδιο ήδη πήγε σούπερ, παιδιά, και είστε υπέργλυκοι. Και θα έρθει και giveaway, να το ανακοινώσουμε και αυτό. Σωστά. Θα ανέβει στο προφίλ μας το κοινό, το MOV, στο Instagram, επομένως να το παρακολουθείτε. Και ναι, εμείς θα τα πούμε σε ένα μήνα, σε ένα άλλο υπέροχο μαγαζάκι που πολλοί από εσάς μας έχετε προτείνει. Σωστά. Με τη δικιά του έτσι πινελιά και θα ανέβει στο κανάλι της Μάρθας. Πολλά και πολλά! Bye!